και θα συνεχίσουμε με το τελευταίο μας πάνελ. Είναι το δίκτυο στην Ελλάδα που δραστηριοποιείται στον τομέα της πρόληψης και της προαγωγής της υγείας των πολιτών και αποτελεί το δίκτυο της χώρας μας. Είναι μέλος του δικτύου των εθνικών δικτύων του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Σκοπός μας είναι τα προγράμματα ενημέρωσης αλλά και προσυμπτωματικού ελέγχου, screening, που διενεργούνται σε πολλές περιοχές της χώρας μας, να έχουν βιωσιμότητα και να παρουσιάζουν μετρήσιμα αποτελέσματα σύμφωνα με τις κατευθύνσεις του ΠΟΗ. Για την ομαλή παροχή αυτών των υπηρεσιών υγείας στον τομέα της πρόληψης και της ανάπτυξης προγραμμάτων πρόληψης και της υγείας του Δήμου, μέλη μας, πριν 10 χρόνια, το 2014, εγκαινιάσαμε στο Μαρούσι το πρώτο ΚΕΠ Υγείας, Κέντρο Πρόληψης Υγείας, δίνοντας μια υπόσχεση να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο εθνικό με πανελλαδική συμμετοχικότητα που θα μπορεί να κατοχυρώνει σε αυτοδιοικητικό επίπεδο την πρόληψη και την προαγωγή της υγείας του πολίτη. Δουλέψαμε σκληρά, αλλά τα καταφέραμε. Η προσπάθεια γιγαντώθηκε και έγινε πανελλαδικός θεσμός. Ο θεσμός των ΚΕΠ Υγείας χαράσει πλέον στην Ελλάδα μια καινούργια στρατηγική στην πρόληψη και προαγωγή της υγείας των πολιτών, για πρώτη φορά εισάξια με τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Πανελλαδικά λειτουργούν 150 δομές ΚΕΠ Υγείας με περισσότερες από 2.150.000 πράξεις ωφέλειας στους πολίτες και 1.000.000 εξετάσεις προσυμπτωματικού ελέγχου. Τα ΚΕΠ Υγείας αποτελούν σημαντικό εργαλείο βοήθειας για όσους συνανθρώπους μας έχουν ανάγκη, με σκοπό τον προσυμπτωματικό έλεγχο και τη διατήρηση ποιότητας ζωής των δημοτών. Ιδρύθηκαν ως συντονιστικά κέντρα ενός ολοκληρωμένου προγράμματος παροχής υπηρεσιών προαγωγής της υγείας και προληπτικής ιατρικής. Είναι πολύ σημαντικό να καλεί ο Δήμος τον πολίτη και να τον ενημερώνει για τον έλεγχο της υγείας του, πριν καν χρειαστεί ο πολίτης να αναζητήσει ιατρική βοήθεια. Στο πλαίσιο αυτό, το ΕΔΠ πρωτοπορεί και χαράσει στρατηγική για την πρόληψη και ενημέρωση του πληθυσμού σχετικά με την αναγκαιότητα του αντιμιλέρου ορμόνης, την ΆΝΗ, και συγκεκριμένα μέσα από τα ΚΕΠ Υγείας ξεκινάει πιλωτικά δράση ευαισθητοποίηση του πληθυσμού για τη σημαντικότητα στην προληπτική μέτρηση του δίκτυου οδηγουέτας. Η δράση ξεκίνησε πιλωτικά από τους Δήμους Κηφισιάς, Αγίας Παρασκευής, Ηρακλείου, Νέου Ηρακλείου Αττικής, Λοκρών και Μάρνας, στην Ηλίας. Το Σάββατο 15 Ιουνίου του 2024 πραγματοποιήθηκε η πρώτη δράση στο Δήμο Κηφισιάς, παρουσία του Δημάρχου κ. Βασίλη Ξυπολιτά, ενώ αντίστοιχες δράσεις πραγματοποιήθηκαν στις 18 Σεπτεμβρίου του Μαμάτα στην Ηλίας, παρουσία του Δημάρχου κ. Αρμόδιου Δήμου, στις 19 Σεπτεμβρίου του Δήμου Ηρακλείου Αττικής, παρουσία του Δημάρχου κ. Πάπαντο, και στις 23 Σεπτεμβρίου στο Δήμο Αγίας Παρασκευής, παρουσία του Δημάρχου κ. Ιωάννη Πιλονάκη. Ενώ αντίστοιχη δράση θα προγραμματιστεί στον Δήμο Λοκρών, παρουσία του Δημάρχου κ. Αθανασίου Τζεκεντέ. Η μέτρηση της αντιμετρίου ορμόνης, ΆΝΗ, αποτελεί ένα σημαντικό δίκτυο γονιμότητας, καθώς παρέχει πληροφορίες για την ποσότητα των οαρίων που διαθέτει μια γυναίκα τη δεδομένη χρονική στιγμή. Με άλλα λόγια, η ΆΝΗ αποκαλύπτει την ιωθική εφεδρεία της γυναίκας. Κατά την αναπαραγωγική ηλικία, τα επίπεδα της αντιμετρίου ορμόνης είναι αυξημένα και μειώνονται καθώς η γυναίκα πλησιάζει στην ανάπαυση. Ένα από τα πλεονεκτήματα της ΆΝΗ είναι ότι τα επίπεδά της δεν επηρεάζονται από την ημέρα του κύκλου ή τη χρήση αντισηπτικών. Η σημαντικότητα της αντιμετρίου ορμόνης έγκυται στην ικανότητά της να προβλέπει τη μελλοντική ιωθική εφεδρεία πριν αυτή εμφανιστεί. Έτσι, οι γυναίκες γνωρίζουν το δίκτυο αναπαραγωγικότητάς τους και μπορούν να πάρουν τις κατάλληλες αποφάσεις που αφορούν την αναπαραγωγική τους ηλικία. Επιπλέον, η αυξημένη τιμή της ΆΝΗ ευιστά την προσοχή στη φαρμακευτική αγωγή που θα χρησιμοποιηθεί για την υπερδιέγερση των ανθικών σε περιπτώσεις εξωσωματικής βεβαιοποίησης. Εμείς ως ΕΔΠ και ΚΕΠ Υγείας δηλώσαμε και θα τηρήσουμε την πλήρη ενημέρωση σε σχέση με την άμυση στις νέες γυναίκες μέσα από τους 240 δήμους μέλη μας, ώστε να καταλάβουν τη σημαντικότητά της και να διαθέσουν στους πιλωτικούς δήμους 100 δωρεάν εξετάσεις. Πιστεύουμε ότι η καλύτερη πρακτική για το σύστημα υγείας είναι η πρόληψη, μέσα από οργανωμένα προγράμματα δημόσιας υγείας και μέσα από το ΕΔΠ, τα ΚΕΠ Υγείας και τον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών που δουλεύουμε έτσι και αλλιώς καθημερινά.